Γεια σας παιδιά και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο και σήμερα, όπως βλέπετε και από τον τίτλο, έχουμε ένα ακόμα Jumbo Haul. Για το σημερινό μας βιντεάκι ξόδευσα 63 € και 27 cent. Για τους καινούριους έχω να πω ότι σε όλα τα πραγματάκια έχω γράψει τις τιμές για να σας τα λέω αναλυτικά ακριβώς την κάθε τιμή. Και τα πράγματα τα έχω εδώ μπροστά μου και πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε λοιπόν με το κυριότερο που είναι αυτό εδώ το μπαούλο. Πήρα δύο τέτοια, είναι κουτί αποθήκευσης για την αποθήκη. Χωράει 60 λίτρα στο σύνολο και μόλις είδατε άλλο ένα αντικείμενο που φαινόταν. Πήρα δύο στο σύνολο, ήταν 10 € το κάθε κουτί. Παίρνω κάθε φορά που πηγαίνω στον Jumbo τουλάχιστον 1 με 2. Και βάζω πράγματα για την αποθήκη, βάζω και ρούχα, βάζω νηφικά, βάζω χριστουγεννιάτικα, πασχαλινά, γενικά διάφορα διακοσμητικά, λαμπάκια. Είναι πάρα πολύ καλά, με έχουν βολέψει full. Είναι λίγο ακριβά, αλλά θέλω κάτι που να είναι καλά αποθηκευμένα τα πράγματα, γιατί είναι μέσα στην αποθήκη. Συνεχίζουμε με το επόμενο που είναι αυτό εδώ το υπέροχο shorts, το είδατε και πριν. Κόστιζε 2,99, το πήρα από τα παιδικά, είναι για 11 με 12 χρονών, είναι κάπως έτσι, είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι όπως το βλέπετε ακριβώς εδώ, έχει ροζ, μπλε, κίτρινο, λίγο πράσινο και άσπρο μέσα. Αν ξοβάψει και καταστραφεί δεν φταίω εγώ. Και επίσης λέει Los Angeles, California 1989. Συνεχίζουμε με άλλο ένα σορτσάκι που είναι αυτό εδώ πέρα, το υπέροχο μαύρο με μπλε και ροζ φοινικές. Είναι και αυτό από τα παιδικά, είναι για 13 με 14 ετών και κοστίζει 3,99. Νομίζω θα είναι και λίγο μεγάλο μου το συγκεκριμένο, αλλά καλύτερα να είναι κάτι μεγάλο παρά μικρό. Τρίτο σορτσάκι και αυτό από τα παιδικά, είναι κάπως έτσι, δεν φαίνεται για παιδικά όλο αυτό το πράγμα. Είναι για 13 με 14 ετών και κοστίζει και το συγκεκριμένο 3,99. Και το τελευταίο shorts είναι αυτό εδώ πέρα, είναι ροζ με άσπρο. Είναι και αυτό από τα παιδικά, κοστίζει 2,99 και είναι για 11 με 12 ετών. Λέει μπροστά Καλιφόρνια, Los Angeles, όπως πάντα. Και είχε και άλλα γενικά σορτσάκια πιο ακριβά, αλλά εγώ πήρα αυτά εδώ που ήταν τα φτηνά. Και αυτή η μπλούζα που φοράω είναι από τον Jumbo, νομίζω γύρω στα 3-4 € παίζει να είχε, μπορεί να είχε και 2 € αν δεν κάνω λάθος. Είναι καλή και νομίζω και αυτή ήταν από τα παιδικά. Πήρα αυτό εδώ το καλάθι για να οργανώσω κάποια πραγματάκια μέσα στο σιρτάρι μου ή στον ντουλαπάκι που έχω στον μπάνιο για τα πράγματα μου. Κοστίζει 1,49. Το πήρα από τα πράγματα που υπάρχουν για την κουζίνα. Είναι με σίδερο μέσα, τέλει όπως λέμε στην Κύπρο. Δεν χαλάει εύκολα και είναι και πλαστικό, δεν είναι ξύλο που θα σπάσει. Οπότε θα κρατήσει σίγουρα πάρα πολύ καιρό. Πήρα γατάκι, έχω ένα μικρό γατάκι και γι' αυτό πήρα και αυτή εδώ την κουβέρτα για να του έχω το χειμώνα ή και το καλοκαίρι, αλλά δεν νομίζω τώρα το καλοκαίρι να το χρειαστεί, οπότε θα το φυλάξω για το χειμώνα. Έχει μέγεθος 70 επί 100 cm. Κόστιζε 2,99. Είναι καλή η τιμή του, είναι πολύ λεπτό. Αν θες φυσικά μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σε άλλους τόπους εκτός από για το κατοικίδιο. Πήρα αυτά εδώ τα δύο κουτάκια δεματικά που κόστιζαν 59 cent το κάθε κουτάκι. Είναι τα μαύρα και τα λευκά. Έχει από 150 μέσα το κάθε κουτί. Άρα στο σύνολο 300 τεμάχια. Εγώ τα χρησιμοποιώ συνέχεια αυτά τα δεματικά. Παραπάνω τα χρησιμοποιώ τα λευκά, αλλά χρησιμοποιώ και μαύρα. Εξαρτάται την περίσταση. Και ναι, σας τα προτείνω, είναι πάρα πολύ καλή η τιμή πιστεύω για αυτά. Πήρα αυτά εδώ τα υπέροχα σκουλαρίκια από τα παιδικά. Κοστίζαν 1,99 και είναι αυτά εδώ πέρα. Έχει πίτσα, burgers και αυτά εδώ τα γλυφιτζούρια και είναι πάρα πολύ όμορφα.
όπως τα βλέπετε. Δεν ξέρω πού θα τα φορέσω αυτά, αλλά μου άρεσαν και τα πήρα. Πήρα αυτές εδώ τις οδοντοκλυφίδες από τα είδη κουζίνας. Έχει 500 τεμάχια μέσα και τις πήρα επειδή είναι με σακουλάκι κλεισμένη η κάθε μία. Έχω και άλλες στο δωμάτιο μου, αλλά δεν είναι έτσι σφραγισμένες η κάθε μία μόνη της για να μπορώ να μεταφέρω κάπου μαζί μου. Κόστιζαν 69 cent όλο το κουτί, οπότε είναι πάρα πολύ καλά για 500 τεμάχια. Πήρα αυτήν εδώ τη μικρή και όμορφη χτενιά για να έχω μέσα στη τσάντα μου να χτενίζομαι, γιατί όταν θέλω να πάω κάπου να χτενίζομαι παίρνω την άλλη μου τη χτενιά που έχω για να χτενίζομαι στο σπίτι και είναι πολύ μεγάλη σε σύγκριση με αυτή και είναι λίγο κάπως να την κουβαλάω μαζί μου μέσα στη τσάντα μου. So πήρα αυτήν εδώ πέρα που κόστιζε 1,29, είναι κάπως έτσι όπως βλέπετε, είναι travel size, πάρα πολύ καλή μου φαίνεται, δεν ξέρω κατά πόσο καιρό θα αντέξει ή αν αντέχει με αυτό εδώ το μαλλί να το χτενίζει. Δεν θα το κάνω τώρα πάνω μου γιατί θα την πλύνω πρώτα και μετά. Από τα κουζινικά πήρα αυτό εδώ το πανέμορφο ξυλίνο stand για χαρτί κουζίνας. Είναι πάρα πολύ όμορφο, κοιτάξτε το, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι bohemian style και μου αρέσει υπερβολικά, κοστίζει 2,49. Οκ, είναι καλή η τιμή του για αυτό. Πήρα επίσης αυτό εδώ το κούτι αποθήκευσης αλουμινό χαρτού. Μπορεί να χρησιμεύει, δεν ξέρω αν χρησιμεύει ακριβώς αυτό, αλλά το είδα, μου φάνηκε χρήσιμο και το πήρα και θα δούμε αν κάνει δουλειά. Επίσης πήρα δύο τέτοια ταψιά σιλικόνης που είναι για το air fryer. Έχω δύο air fryer, αλλά το ένα το πήρα από τον Jumbo που είναι στα 70 ευρώ και το έχω εδώ δίπλα μου. Κόστησαν 4 ευρώ το κάθε ένα, 3,99 συγκεκριμένα. Είναι λίγο ακριβούτσικα να σας πω την αλήθεια, αλλά είπα να τα πάρω και στην αρχή έλεγα να πάρω ένα, αλλά είπα να πάρω δύο για να έχω σίγουρα σε περίπτωση που μου χαλάσει. Δεν ξέρω τι σκεφτόμουν, αλλά νομίζω είναι λίγο ακριβά, 8 ευρώ για δύο τέτοια, έλεος. Και πάμε στα τελευταία που είναι αυτά εδώ πέρα. Είναι οι γλαστρούλες που πήρα και άλλη φορά σε χρώμα καφέ. Τώρα τις πήρα σε χρώμα γκρίζο γιατί είχε μόνο γκρίζο. Είναι βασικά πράσινο σκούρο προς γκρίζο για να καταλάβετε. Εγώ το βλέπω περισσότερο πράσινο σκούρο παρά γκρίζο. Πείτε μου και εσείς τι πιστεύετε. Νομίζω είναι αυτό που λέω. Πήρα 6 στο σύνολο και κόστιζαν 1,29 η κάθε μία. Δεν ξέρω κατά πόσο αν αξίζουν και τόσο πολύ, αλλά σε σύγκριση με τις άλλες γλάστερες που είχαν ήταν οι πιο φτηνές και πιο καλή ποιότητα για την τιμή τους. Ήταν στα τελευταία τεμάχια, γι' αυτό ήταν τόσο φτηνές, 1,29 η κάθε μία. Που τις πήρα σε καφέ δεν υπήρχαν μόνο αυτές οι τελευταίες και τις πήρα και τις 6. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μου για ακόμη μια φορά και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο μας βιντεάκι. Γεια σας!